Πάμε να ξεκινήσουμε με την αγαπημένη μου θεραπεία προσώπου. Ξεκινάω με αυτή την μάσκα που λέγεται κρυομάσκα. Είναι σε μορφή σκόνης και την ρίχνει σε κρύο νερό και γίνεται κατευθείαν τζέλ. Παίρνω και αυτά τα υπέροχα cryofacial tools με τα οποία θα κάνω μασάζ προσώπου και πάμε να ξεκινήσουμε. Απλώνω πρώτα τη μάσκα σε όλο μου το πρόσωπο και λαιμό και ντεκολτέ. Κάτω από τα μάτια θα πάω όπως πάντα με πολύ απαλές κινήσεις, σχεδόν δεν θα μετακινήσω το δέρμα μου. Και θα ακουμπήσω αυτά τα υπέροχα εργαλεία πάνω στα μάτια μου. Η απόλυτη ανακούφιση. Θα τα σύρω προς τους κροτάφους, όπου θα πιέσω λίγο. Και είναι υπέροχο. Θα συνεχίσω με ανωδικές κινήσεις για να συσφίξω το οβάλι του προσώπου, να κάνω lifting και να χαλαρώσω και τους μυς μου. Το πρόσωπό μου θα ξεπριστεί, θα τονωθεί και αυτός είναι ένας υπέροχος τρόπος, αν δεν σου αρέσουν τα botox και τα επεμβατικά, να φροντίσεις το πρόσωπό σου, την ανικότητά του, τη φρεσκάδα του και κυρίως να νιώθεις όμορφα από μέσα προς τα έξω. Αυτό το τελευταίο είναι το πιο σημαντικό για μένα, καθώς θέλω η ομορφιά μου και η ηρεμία μου να πηγάζει από μέσα. Και αυτές οι θεραπείες ηρεμούν πάντα το νευρικό σύστημα και νιώθεις πάρα πολύ όμορφα μετά. Δεν ξεχνάω ποτέ να περιποιούμε και τον λαιμό μου, να κάνω μασάζ στον αυχένα μου, στο ντεκολτέ, στο κεφάλι, καθώς όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους 360 μοίρες. Αν δεν είναι χαλαρό το ντεκολτέ σου, αν δεν είναι χαλαρός ο αυχένας σου, δεν μπορεί να χαλαρώσει. Δεν μπορεί το πρόσωπό σου να τραβηχτεί προς τα πίσω και να γίνει αυτή η ανόρθωση. Γι' αυτό πάντα προτείνω και στις νύφες μου πάρα πολύ καλό skincare, πάρα πολύ καλές θεραπείες, ενυδατώσεις, μασάζ, οτιδήποτε είναι τόσο όμορφο και φυσικό που και θα τις χαλαρώσει και θα τις κάνουν να νιώσουν όμορφες και θα διατηρήσουν για πολύ περισσότερο καιρό την φρεσκάδα τους. Αυτή είναι και η φιλοσοφία μου εμένα άλλωστε. Προτιμώ οτιδήποτε φυσικό, οτιδήποτε λαμπερό και να τονίζω τόσο πολύ όμορφα τη φυσική ομορφιά. Οπότε μου αρέσει πολύ να αφιερώνω αυτό το χρόνο σε μένα, αλλά και να φροντίζω τις πελάτησές μου. Το λατρεύω. Μην ξεχνάτε, στο τέλος της ημέρας μόνο εμάς έχουμε. Σας αγαπώ πολύ. Καλή συνέχεια.